Καλημέρα, παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βιντεάκι. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα. Και γιατί είναι ιδιαίτερη, δεν ξέρω αν το ακούτε αυτό. Αυτά είναι λελεδόνια. Σήμερα βγήκα σε άδεια απολύσεως. Είχα μπει στρατό. Εντάξει, στην Αθήνα ήμουνα. Βλέπατε κάποια βιντεάκια που και που. Θα συζητήσουμε άλλη ώρα για αυτά. Εντάξει, δεν έχει να κάνει με το σημερινό βίντεο. Είναι άλλο θέμα. Σήμερα λοιπόν, όπως θα έχετε δει και από τον τίτλο, θα κάνουμε μερικά μαζεματάκια λίγο και στο αυτοκίνητό μου και στο αυτοκίνητο του Γιάννη. Τι έχει να γίνει σήμερα? Σήμερα θα γίνει αγορά νέων ζαντών για τον Γιάννη. Για το MX-5. Ζάντες λάστιχα, ναι, ένα σετάκι ωραίο και θα εξηγήσουμε λίγο τι θα παίξει με τις άλλες της GRB F1 που έχει τώρα. Και όσον αφορά τον Nissan, τώρα θα πάμε να κάνουμε μία δοκιμαστική. Παλιότερα είχαμε ξανασυζητήσει για κάτι λάμπες. Αυτές που είχα δοκιμάσει τότε ήταν κάτι κινεζιές, κάτι σάπιες, οπότε παίξει λογικό κιόλας να μην μ' αρέσανε. Αποφάσισα να ρίξουμε άλλη μία δοκιμή, να δώσω άλλη μια ευκαιρία σε αυτές. Έχω πάρει εδώ, όπως βλέπετε, για όλες τις λάμπες του αυτοκινήτου. Να δούμε σε real world performance αν ένα φωτίζουν καλύτερα με αυτά τα κρίσταλα που έχει πάνω. Γιατί εντάξει, προφανώς καταλαβαίνετε, το αυτοκίνητο δεν έχει projectors, δεν έχει κάτι τέτοιο. Θέλω ένα, να δούμε αν φωτίζουν καλύτερα. Δύο, αν μ' αρέσει οπτικά. Και τρία, και σημαντικότερο λοιπόν, να δούμε αν καταφέρουμε με αυτά τα κρίσταλα να ρυθμίσουμε τις λάμπες βάσει των προδιαγραφών που λέει η εταιρεία. Έτσι ώστε να μην στραβώνει τους άλλους οδηγούς. Έχω κάνει λίγη αναζήτηση και έχω μιλήσει με μερικά άτομα για το πώς πρέπει να ρυθμίσουμε τα φώτα. Στο Nissan έχει δύο βίδες, τις οποίες καλά εννοείται θα σας δείξω πιο μετά. Και θα πάμε σε έναν άσπρο τοίχο. Σε κάποιον ίσιο τοίχο, εντάξει, τώρα άσπρο δεν ξέρω πόσο εύκολο θα είναι να βρούμε. Έναν ίσιο τοίχο και θα σας εξηγήσω πώς μπορούμε να ρυθμίσουμε τα φώτα σε ύψος και σε αριστερά-δεξιά, έτσι ώστε να στοχεύουν και εκεί που πρέπει, αλλά και όσο γίνεται να μην στραβώνουν τους άλλους. Εργαλεία από τα Lidl. Αφαιρώντας αυτό εδώ πέρα το πλαστικό, άμα βάλεις το χέρι έτσι, έχεις πρόσβαση. Να τη λάμπα. Αυτή εδώ πέρα είναι η λάμπα. Έχεις πρόσβαση εδώ. Καλά, όταν λέμε έχεις πρόσβαση, εννοούμε παραλίγο έχεις πρόσβαση, τέλος πάντων. Και με λίγη καλή θέληση έτσι και προσπάθεια, αυτό εδώ πέρα που βλέπετε είναι η λάμπα. Είναι μια ΙΤΑ 4 λάμπα. Ωραία. Αυτό εδώ, κοιτάξτε, είναι πάνω από τη λάμπα. Όπως είναι η βάση της λάμπας εδώ, αυτό είναι έτσι από πάνω. Το πιέζεις, το γυρνάς και βγαίνει. Αυτές εδώ είναι η Philips ΙΤΑ 4 GT200. Υποτίθεται έχουν και ένα μπλε φίλτρο, δεν ξέρω αν το βλέπετε, για να γίνουν λίγο πιο λευκές. Μην φανταστείτε τίποτα ιδιαίτερο, δεν έκανε και καμιά τρελή διαφορά. Ωραίες λάμπες πάντως. Πρωτού όμως αλλάξουμε τις λάμπες και βάλουμε τις LED, θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο σημερινό χορηγό του βίντεο, την Car Vertical. Για όσοι δεν ξέρουν τι είναι το Car Vertical, είναι στην ουσία μια υπηρεσία στην οποία μπορείτε να μπείτε, να γράψετε τον αριθμό πλαισίου του αυτοκινήτου σας και να μάθετε πληροφορίες σχετικά με αυτό. Πρωτού κάνετε αυτή τη μεγάλη κίνηση και δώσετε λεφτά να αγοράσετε το νέο σας όχημα. Μία από τις αγαπημένες μου λειτουργίες και πληροφορίες που δίνει αυτή η υπηρεσία είναι ότι μπορείτε να δείτε τα χιλιόμετρα που έχουν γίνει στο αυτοκίνητο. Δηλαδή, για παράδειγμα, μπορείτε έτσι να ξεσκεπάσετε άτομα τα οποία σας λένε ότι το αυτοκίνητο έχει, λέμε τώρα, 15.000 χιλιόμετρα γνήσια, αλλά πριν 2 χρόνια να δείτε ότι το αυτοκίνητο είχε 80.000 χιλιόμετρα. Πέρα από αυτό, πολύ σημαντικό είναι να δείτε επίσης φωτογραφίες του αυτοκίνητου, τις οποίες μπορεί να βρείτε στην αναφορά, οι οποίες σας δείχνουν τις ζημιές τις οποίες είχε αποστεί το αυτοκίνητο προτού έρθει στη χώρα την οποία το αγοράσατε εσείς. Γιατί όπως πολύ καλά μπορείτε να δείτε, αυτό το Golf που βλέπουμε τώρα στην αναφορά δεν είναι και σε πολύ καλή κατάσταση. Έχει φάει μια πολύ γερή στούκα, την οποία, όπως θα δείτε μετά στο ιστορικό του αυτοκινήτου, κάποια στιγμή ναι, μεν αγοράστηκε στο εξωτερικό, αλλά κατέληξε τελικά πού? Στην Ελλάδα. Το Car Vertical επίσης κάνει και μια εκτίμηση για το πόσο μπορεί να κοστίσει η επισκευή των ζημιών που θα δείτε στις φωτογραφίες. Σε περίπτωση λοιπόν που θέλετε να δοκιμάσετε και εσείς αυτήν την υπηρεσία, θα αφήσω ένα κωδικό πάνω στην οθόνη για 20% έκπτωση, τον οποίο μπορεί να χρησιμοποιήσετε εσείς και οι φίλοι σας. Οπότε για να μάθετε περισσότερες πληροφορίες και να δείτε άμα τελικά αυτή η υπηρεσία σας ενδιαφέρει, μπορείτε να πάτε στο link κάτω στην περιγραφή, να το πατήσετε και να μάθετε περισσότερες πληροφορίες σχετικά με αυτό. Ελπίζω να σας φανεί χρήσιμο και να σας βοηθήσει στην επόμενη αγορά ενός μεταχειρισμένου αυτοκινήτου που μπορεί να πάτε να κάνετε. Για άλλη μια φορά λοιπόν, ευχαριστώ πολύ την Car Vertical που στηρίζει αυτό το βίντεο και το κανάλι. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε. Πάμε να αλλάξουμε λοιπόν τις δύο κύριες λάμπες μπροστά. Πρέπει να βάλουμε και ένα πάγκο εργασίας εδώ. Α, το κουτί πλάκα δεν έχει και τίποτα τώρα που το βλέπω. Άδειο είναι. Μόνο αυτό έχει. Μόνο τη λάμπα. Έτσι κι αλλιώς δεν χρειάζεται και κάτι παραπάνω. Η λάμπα, όπως βλέπετε από πίσω, έχει και ανεμιστηράκι για την ψήξη της. Α, να το. Εντάξει. Βγαίνει και μπαίνει έτσι. Α, κοίτα, να το. Λοιπόν, κοίταξε. Κοίτα τι κάνουμε. Βγάζουμε τη λάμπα από τη βάση της. Τώρα όμως μπορεί να τη βάλω ανάποδα. Όχι, δεν θα τη βάλω ανάποδα γιατί έχουμε και την άλλη. Λοιπόν, περνάμε τη λάμπα από το πλαισιάκι. Σας έδειξα προηγουμένως. Ναι. Και τώρα ξαναβάζουμε τη λάμπα σε αυτό και τη σφίγγουμε. Λοιπόν, τώρα πάμε να κάνουμε. Νομίζω ανάποδα την έβαλα. Ναι, καλά το είπα, την έβαλα ανάποδα. Κοιτάξτε πώς είναι αυτή που βάλαμε εμείς και πώς είναι η μαμά. Ωραία. Αυτά τα καθρεφτάκια πρέπει να είναι λοιπόν έτσι. Ναι, όχι, λόγω του ανεμιστήρα, επειδή το κάνει πολύ πιο μεγάλο το πακετάκι αυτό, που ό,τι βλέπω τελικά δεν μπορούμε να το περάσουμε. Οπότε βγαίνει αυτό
στη βασούλα. Και τώρα βγαίνει και το φανάρι. Μπορούμε να δούμε αυτή τη στιγμή τώρα εύκολα και εδώ πέρα μέσα το setup πως είναι, αλλά και το σημαντικότερο που θέλω να σας δείξω αυτή τη στιγμή, αυτά εδώ πέρα τα δύο τα βιδάκια. Υπάρχει αυτό εδώ πέρα δεξιά και αυτό εδώ πέρα κάτω, τα οποία το κάτω ρυθμίζει αυτήν εδώ πέρα τη ρύθμιση του φακού και το δεξιά το οποίο ρυθμίζει αυτήν εδώ. Τα οποία στην ουσία θα χρειαστεί να ρυθμίσουμε μετά για να στοχεύσουμε τα φώτα εκεί πέρα που τα χρειαζόμαστε. Ωραία. Και βλέπετε αυτό εδώ πέρα το μεταλλικό. Θέλουμε αυτό εδώ το γατζάκι να αγκιστρώσει σε αυτό το σημείο. Τσακ, τώρα δεν πάει πουθενά. Για να κάνουμε ένα τεστ. Όπα ρε. Βλέπω πολύ έντονη γραμμή πάνω σου. Wow. Μέρα με την νύχτα. Πολύ ωραία. Εγώ αυτό που ήθελα να σου δείξω. Δείτε λίγο αυτό. Βλέπετε στο Γιάννη πόσο πιο έντονο είναι το φως. Και κάνει, δες αυτό. Κάνει εδώ πέρα στο γόνατό σου μια τέρμα έντονη γραμμή. Λες και έχει προτζέκτορες μάλλον κατά μάξι, έτσι. Ναι, εδώ καμία σχέση, ρε φίλε. Ενώ εδώ εντάξει είναι χύμα τελείως. Κοίτα πόσο πιο έντονο είναι και πόσο πιο εμφανή γραμμή κάνει. Φίλε, παίζει να είναι ωραία φώτα. Όχι, είναι πάρα πολύ ωραία. Επειδή είναι καλής εταιρείας, επειδή είναι ακριβά. Εντάξει, είναι καλά. Επίσης να κάνει αρκετά μεγάλη διαφορά. Αυτά εδώ τα πλαστικά που βλέπετε αυτή τη στιγμή θέλω να τα βάψω, να τα κάνω πλάκα-πλάκα στο χρώμα που έχω κάνει και αυτά εδώ. Δείξε. Να το κάνω σε αυτό εδώ πέρα το χρώμα. Γιατί κοιτάξτε, εδώ πέρα έχουν ασπρίσει. Αλλά επειδή αυτά τα ανοίγω μόνο όταν είναι βράδυ, δεν τα βλέπω και συχνά. Οπότε το έχω ξεχάσει, το έχω παρατήσει. Η αλήθεια είναι πως τώρα θα ήταν κατάλληλη ευκαιρία να τα βάψω κιόλας. Αλλά επειδή έχει και κρύο τώρα έξω και θέλω να το κάνω λίγο στα γρήγορα, θα το αφήσω έτσι. Μια μέρα που θα ασχοληθώ ίσως με το μηχανοστάσιο, το πλύνω, δεν ξέρω κάτι, ή να κάνω ένα detailing στο αυτοκίνητο κάτι. Θα τα βγάλω και αυτά να τα βάψω. Για να μην είναι έτσι. Μου πεις ότι αυτές οι δύο βίδες εδώ πέρα τις βγάζεις και τέλος. Άκου λίγο. Βγάζεις αυτές τις δύο βίδες, βγαίνει αυτό απ' έξω, αλλάζει τη λάμπα. Μόνο αυτές εδώ είναι δύσκολες. Όλα τα υπόλοιπα είναι πανεύκολα. Μόνο αυτές είναι. Και όταν λέω δύσκολες, εντάξει τώρα. Βγάλαμε 4 βίδες. Στις άλλες θα βγάλουμε 2. Απίστευτο. Πανεύκολο. Τέλος. Τώρα. Μας φέρει πολύ ώρα. Ναι, κουράστηκα πάρα πολύ. Κοίταξε με, το βγάζεις αυτό έτσι εδώ έξω. Κάνεις αυτό. Σάπιες. Και όπως είπαμε και αυτές είναι LED και αυτές είναι στο ίδιο χρώμα, 6000 Kelvin, στην ίδια θερμοκρασία. Λοιπόν, κάτσε να τις κάνουμε και ένα τεστ να μου πεις αν ανάβουνε, γιατί αυτές δεν ξέρω άμα χρειάζεται να τις κάνουμε και flip σε περίπτωση που δεν ανάβουνε. Ανάβει. Όχι. Άναψε. Και by the way, επειδή παιδιά αυτό δεν το είπαμε, αυτές οι λάμπες που βάζω τώρα μπροστά οι ψήρες είναι W5W. Αυτές εδώ είναι ETA4. Η πίσω φρένων και όπισθεν είναι W21W. Αν θυμάμαι καλά, νομίζω το έχω και στο κουτί. Και στα φώτα της πινακίδας είναι R5W. Έλα ρε, μαλάκα είναι τέλειο. Τσέκαρε. Άσε ρε, ξέρεις τι γίνεται, αυτό είναι άσπρο. Ναι, εντάξει. Τα κινητικά που είχα βάλει ήταν μπλε. Αυτό είναι ωραίο ρε μαλάκα, ναι. Ωραίο. Τουλάχιστον κοίτα, έτσι όπως είμαι τώρα εδώ, δεν με στραβώνει. Δεν ξέρω, θα το δούμε και στο αυτοκίνητο. Ωραίο, Πάρα πολύ ωραίο. Έλα, εντάξει, νομίζω ωραίο είναι. Νομίζω ότι. Ναι, κάναμε δουλειά, Και φίλε, είναι λευκό, δεν είναι ούτε μπλε, δεν είναι ούτε κίτρινο. Άσπρο, είναι γραμμικά. λευκό, άσπρο. Είναι σαν το φούτερ σου, είναι άσπρο τελείως. Δεν είναι ούτε κίτρινο ούτε μπλε. Γιατί και το μπλε το συχαίνομαι, δεν μ' αρέσει. Τι εδώ δεν είναι. Τι εδώ είναι. Και τι κάνουμε. Η λάμπα μας. Θα μας πάρει ώρα αυτό τώρα. Ναι, αυτό κι αν θα μας πάρει ώρα. Είμαι έτοιμος. Ωραία. Πάτα φρένο. Για ξανά. Πάτα. Περίμενε. Πάτα και μείνε. Βλέπεις να είναι και πιο αδύναμες, να σου πω την αλήθεια. Δεν ξέρω. Αν. Όχι, είναι σίγουρα 1000% πιο αδύναμες. Νομίζω πως δεν θα τις κρατήσω. Σοβαρά. Ναι. Γι' αυτό πήρα και 2 μόνο δοκιμαστικά. Είναι η φάση που λες να δώσω άλλα 20 ευρώ για να πάρω άλλες 2 τέτοιες λάμπες. Να τις βάλω από την άλλη και στην τελική να είναι και πιο αδύναμες. Όταν λέω αδύναμες, εννοώ δεν μας νοιάζει μόνο η ένταση. Ενώ επειδή οι άλλες είναι πιο δυνατές, γεμίζει και πιο πολύ το φανάρι. Φαίνεται όλο πιο γεμάτο. Αυτό. Ωραία. Ένα άλλο τεστ που θα κάνω τώρα είναι να βάλω αυτές τις λάμπες στα flash. Ξέρεις τι γίνεται. Νομίζω πως στα flash, άμα βάλεις LED και δεν βάλεις αντίσταση επιπλέον ή άλλο ρελεδάκι που να σηκώνει LED λάμπες, θα αναβοσβήνει σαν τρελό. Σαν να είναι καμένη, θα αναβοσβήνει γρήγορα. Αλλά θα κάνω ένα δοκιμαστικό, έτσι απλά να δούμε αν όντως ισχύει ή όχι. Ναι. Ανάβει. Ναι. Παίζει κανονικά. Yes.
Άσε ρε. Μαλάκα, έχει διαφορά. Όντως, κοίτα. Άκου τι γίνεται. Λοιπόν, για άλλη μια φορά είναι αισθητά πιο αδύναμο. Θα προσπαθώ να το δω από εδώ. Ναι, όντως. Είναι πολύ πιο αδύναμο. Μ' αρέσει που αναβοσβήνει, φίλε, έτσι χωρίς το. Ναι, είναι ωραίο, είναι ωραίο. αργό. Τα φλάσ πιστεύω αξίζει να κρατήσεις. Τα φλάσ είναι ωραία. Μ' αρέσει που αναβοσβήνει έτσι, αλλά είναι πολύ αδύναμο, ρε φίλε. Ζαντικά acquired. And tires together. Ζαντικά entire. Ζάντες and tires. Έχουμε, Together. κοιτάξτε, μεταχειρισμένες, εννοείται το δίλητρο, όπως είχαμε πει. Δείτε τη μία εδώ πέρα τι έχει. Έχει θεματάκι εδώ πέρα. Κάτι έχει στάξει, κάτι έχει γίνει. Εδώ έχει και κάτι σημάδια από λάστιχα. Καλά, αυτά θα φύγουν πανεύκολα. Εδώ δεν ξέρω τι έχει συμβεί. Θα πάμε να του ρίξουμε μια ματιά. Να δούμε πάσο και μπορούμε να το αφαιρέσουμε. Τον Γιάννη δεν τον ενδιέφερε, οπότε δεν πειράζει. Την πήραμε το πολύ, θα την πάει για κανένα βάψιμο. Αν και φαίνεται ότι απλά κάτι έχει τρέξει. Αυτό ήταν κάποιο υγρό το οποίο είχε κάτσει και έχει τρέξει, όπως βλέπετε. Έχει αφήσει κυτρινίλα μέχρι και εδώ. Δεν έχω ιδέα τι είναι. Θα μπορούσε να είναι υγρό φρένων, θα μπορούσε. Δεν ξέρω τι είναι. Τέλος πάντων, θα το δούμε. Άμα μπορέσουμε να το αφαιρέσουμε, καλώς. Έγινε το φως. Έγινε το φως. Δείτε εδώ πέρα, δουλίτσες που γίνονται. Στη στιγμή εδώ έχουμε τις καινούργιες άντες του Γιάννη. Έχουμε και τον Γιάννη που σήμερα έμαθε να αλλάζει λάστιχα και τώρα είναι η φάση που πραγματικά θα θέλαμε να έχουμε ένα καρατσόκριλο και ένα μπουλονόκλειδο. Νομίζω πρώτη φορά. Ναι, πρώτη φορά αλλάζει άντες και το κατάλαβες. Κοίτα εδώ, καινούργιες άντες του Δίλητρου. Έχεις και τις παλιές. Και η JR. Δεν θα πουληθούν. Δεν κάνεις κάτι στα σχόλια. Οι παλιές. Καλά, παιδιά, εννοείται όπως εξηγήσαμε, βασικά δεν ξέρω αν το εξηγήσαμε. Τις JR, τέλος πάντων, JR PF1, θέλουμε να έχει πάνω ένα καλό λάστιχο το οποίο τέλος πάντων να χρησιμοποιεί επειδή μια πιο σπόρο οδήγηση ή κάτι τέτοιο. Ενώ αυτή είναι εδώ, τη ζάτα του Δίλητρου, να την έχει για την καθημερινότητα, έτσι, για τη βολτούλα του, με ένα λάστιχο φθηνό σχετικά πολιτικό, ασφαλές, ξέρεις, φυσιολογικό, στο οποίο να μην κάνει ιδιαίτερες φορές. Αυτός είναι λοιπόν ο λόγος. Σήμερα ο Γιάννης έμαθε εδώ πέρα να αλλάζει και λάστιχα λοιπόν. Το καλύτερο δάσκαλο. Έτσι πάντα. Εγώ εδώ πέρα ακόμα κάνω μερικές διαδικασίες με το φανάρι. Δεν σας το έδειξα, αλλά τι γίνεται. Έτσι όπως τα είχα βάλει, αυτή η προστασία, ας πούμε, αυτό το λαστιχένιο, αυτό το καουτσούκ που είχε από πίσω το φανάρι, όταν έκλεινε έβρισκε πίσω. Οπότε έπρεπε λίγο να το μαζέψω ξανά. Το έβαλα κάπου εδώ, το έχω βάλει κάτω από αυτήν εδώ πέρα τη μεριά. Το έχω δέσει με ένα τάιρα πάρα πολύ ωραία. Τώρα κλείνει, τώρα είναι πένα. Αλλά πρέπει να κάνω την ίδια διαδικασία που έκανα σε αυτό. Πρέπει να την κάνω και σε αυτό το φανάρι τώρα. Οπότε αυτό κάθομαι και φτιάχνω αυτή τη στιγμή. Βάζουμε ένα tie-up. Και μετά βγαίνουμε για δοκιμές. Τελικά βιαστήκαμε να χαρούμε. Οι ζάντες δεν αξίζουν τελικά. Πάμε να δούμε μια ζάντα η οποία μας κίνησε λίγο το ενδιαφέρον. Για κάποιο λόγο, αυτή η μία ζάντα δεν είχε καθόλου αέρα. Για κάποιο λόγο. Ο λόγος είναι επειδή έχανε αέρα από παντού, το στεφάνι γύρω-γύρω. Η ζάντα είναι αυτή. Και όπως βλέπετε, ναι. Καταλαβαίνετε τι συμβαίνει εδώ, έτσι. Η ζάντα είναι χτυπημένη, ξεκάθαρα. Η ζάντα είναι λίγο. Ναι. Να πω μια τάκα που είπε ένας φίλος εδώ πέρα. Πες. Τετραγωνίσαμε τον κύκλο. Τετραγωνίσαμε τον κύκλο, ναι. Καταφέραμε. Μπράβο. Η επιφάνεια θυμίζει τυράκι. Αυτό που έχει τις τρύπες, τις πολλές, ωραία. Λοιπόν, οπότε καταλαβαίνετε ότι ναι, δεν είναι τόσο καλά τα πράγματα. Εννοείται πως θα τις επιστρέψει ο Γιάννης. Δεν υπάρχει περίπτωση να τις κρατήσει. Το λάστιχο χάνει από παντού, χάνει εδώ γύρω. Το λάστιχο, όπως θα δείτε κιόλας, είναι πίτα. Βλέπετε τι συμβαίνει. Οπότε δυστυχώς φάγαμε όλη τη μέρα. Βγάλε ζάντες και τα σχετικά. Αυτή τη στιγμή ξαναβάζουμε τις παλιές. Όταν λέω παλιές, εννοούμε τις JRPF1 αυτές εδώ, οι οποίες είναι αγορασμένες καινούργιες, είναι ίσχυες, είναι πένα. Και μάλλον ο Γιάννης θα παραμείνει τελικά με αυτές και απλά θα τους βάλει ένα καινούριο λάστιχο πάνω, γιατί αυτή τη στιγμή το λάστιχο είναι για πέταμα. Μετά από 4 ώρες προσπαθώ να βγάλω τα άλλα, να βγάλω τα καινούργια, συνέβη αυτό. Πείτε μου στα σχόλια τι να κάνω τώρα. Εσείς το αστείο ποιο είναι. Τις είχε αλλάξει όλες και η τελευταία ήταν χτυπημένη. Το κερασάκι στην τούρτα. Το κερασάκι στην τούρτα ήταν η τελευταία χτυπημένη, ρε φίλε, απίστευτο. Εντάξει, ο Γιάννης, excited ο Γιάννης. Ένα χρόνο τώρα θέλω δηλητρές. Ναι, πέρα από αυτό ότι θες δηλητρές τόσο καιρό, ότι αυτή την εβδομάδα μέχρι να πάμε να τις πάρουμε, όλοι έλεγες πω θα πάμε τέδε μέρα να πάρουμε τις ζάντες, πω θα πάμε να πάρουμε τις ζάντες. Πάρ' το. Εντάξει, δεν πειράζει, συμβαίνουν και αυτά, οπότε
Keep in mind κι εσείς, άμα πάτε να αγοράσετε κάτι μεταχειρισμένο, κάντε ένα καλό έλεγχο. Έλεγχο, σωστό. Ναι, γιατί εμείς τώρα τυχαία, ρε παιδί μου, καλά τυχαία. Προφανώς έπρεπε να φουσκώσει κιόλας το λάστιχο και ρίξαμε μια πλέον ματιά εδώ μέσα και είδαμε αυτό. Οπότε δυστυχώς. Ναι, πήγε στο νερό. Ήρθαμε να ρυθμίσουμε τα φώτα. Θα χρειαστούμε 1 μέτρο. Θα χρειαστούμε ένα κατσαβιδάκι, ταινία, οποιαδήποτε ταινία, απλά για να βάλουμε μερικά μάρκερ πάνω στον τοίχο. Και ένα πετσετάκι εδώ πέρα για να καλύψουμε το ένα φανάρι όσο ρυθμίζουμε το άλλο. Να μας κάνει λίγο τη ζωή πιο εύκολη. Αυτή τη στιγμή, αφού έχουμε πάρει το οπτικό μας κέντρο, θα πάρουμε αυτό το σημείο, θα το τραβήξουμε τέρμα ευθεία και θα το φτάσουμε μέχρι τον τοίχο. Όπου εκεί θα βάλουμε ένα σημάδι. Για να βεβαιωθούμε λοιπόν επίσης ότι αυτά εδώ πέρα είναι στο κατάλληλο ύψος, θα μετρήσω αυτή τη στιγμή και από το έδαφος έως το σημείο που είναι περίπου η τελίτσα μας. Εδώ φαίνεται να είναι λίγο πιο ψηλά. Ωραία. Τώρα, ο συγκεκριμένος οδηγός που έχω δει εγώ λέει από αυτό το σημείο, από το οπτικό κέντρο τέλος πάντων του φωτιστικού σώματος, να μετρήσουμε άλλες 2 ίντσες πιο κάτω, σε εκατοστά, 5 εκατοστά δηλαδή. Το μόνο που μένει τώρα είναι να πάμε το φανάρι μας 7,5 μέτρα μακριά από τον τοίχο. Πάμε λοιπόν να το κάνουμε αυτό, να μετρήσουμε με το μέτρο μας και να δούμε. Και να μερικά πράγματα που βλέπεις μόνο στο μοντάζ. Να τι να μην κάνετε ποτέ. Εδώ πέρα στρίβω τους τροχούς, λες και πάω να παρκάρω. Όταν είσαι μόνος σου όμως αυτά είναι πολλά πράγματα να σκεφτείς, ειδικά όταν το κάνεις πρώτη φορά. Παιδιά, όχι όταν έχεις ήδη στοχεύσει τον τοίχο. Απλά κρατάς το τιμόνι τέρμα ευθεία και πηγαίνεις πίσω. Από τη στιγμή λοιπόν που έστριψα τους τροχούς, στην ουσία χάσαμε το κέντρο. Άρα το ότι εγώ πάω από εδώ και πέρα και ρυθμίζω τα φώτα, το αριστερά-δεξιά τους δηλαδή, είναι λάθος ρυθμισμένο αυτή τη στιγμή. Όπως και να έχει, ό,τι και να δείτε από εδώ και πέρα, απλά έχετε στο νου σας ότι το αυτοκίνητο δεν θα έπρεπε να έχει στρίψει τροχούς, θα έπρεπε να είναι ευθεία. Άμα θέλετε δηλαδή να κάνετε το ίδιο πράγμα, κάντε το έτσι. Μαθαίνουμε από τα λάθη μας, μαθαίνω κι εγώ από αυτό που έκανα τώρα. Και θα ξαναβγώ, μάλλον όχι σήμερα, αύριο, να τα ξαναρυθμίσω σωστά. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε και εσείς στο βίντεο, αλλά έχω την εντύπωση ότι το αριστερό βαράει πολύ αριστερά. Τώρα παίζω σινιάλο το μεγάλο, όπως καταλαβαίνετε, και στο μεγάλο πλάκα-πλάκα φαίνεται καλύτερα το κέντρο του φωτός, είναι η αλήθεια. Οπότε θα το αφήσω τώρα λίγο ανοιχτό στο μεγάλο και θα προσπαθήσω το μεγάλο να φτάσει στο κέντρο στις ταινίες. Γιατί αυτή τη στιγμή είναι λίγο αριστερά. Νομίζω πως αυτό το επίπεδο είναι εντάξει. Δείτε το λίγο κι εσείς. Άμα κάποιος έχει και πιο πολλή εμπειρία πάνω σε αυτά, ας μου το πει. Όπως βλέπετε όμως, κοιτάξτε, εδώ είναι η κάτω γραμμή που έχουμε βάλει. Αυτή είναι 5 εκατοστά πιο κάτω από το κέντρο του φωτιστικού σώματός μας. Και εμείς έχουμε αφήσει και ένα μικρό περιθώριο κιόλας. Οπότε θεωρητικά μπορούμε να το σηκώσουμε και λίγο παραπάνω χωρίς να στραβώνει. Αλλά δεν πειράζει, γιατί για το αριστερό φανάρι που είναι πιο κοντά στα οχήματα της αντίθετης κατεύθυνσης, δεν πειράζει να το αφήσουμε και ένα τσάκ πιο κάτω. Στο δεξί μπορούμε να το πάμε για ένα τσάκ πιο πάνω. Ναι, το βλέπω πολύ στο κέντρο, οπότε αυτό σίγουρα πρέπει να ανοίξει λίγο, να πάει πιο πολύ δεξιά. Βάσει πάντως του οδηγού που έχω δει τουλάχιστον στο ίντερνετ και από αυτά που έχω διαβάσει, είμαστε καλά. Δεν πρέπει να στραβώνουμε πολύ κόσμο. Εγώ τώρα αυτή τη στιγμή, εντάξει τώρα με το μάτι δεν νομίζω πως είναι το ίδιο πράγμα ακριβώς. Εγώ αυτή τη στιγμή κάθομαι μπροστά από το αυτοκίνητο και δεν με στραβώνει περισσότερο από ό,τι θα έπρεπε, υποθέτω. Και φύγαμε για πίσω. Νομίζω πως εδώ πέρα έχετε μια πιο καλή εικόνα για το πώς ακριβώς φωτίζει. Να σηκώσω και λίγο πιο ψηλά την κάμερα. Παιδιά, πραγματικά οδηγάω εδώ και πολλή ώρα, χωρίς μουσική, χωρίς τίποτα. Έχω περάσει πάρα πολλά αυτοκίνητα. Δεν μου έχει παίξει φώτα κανένας. Πραγματικά παρατηρώ πού τους στοχεύω όταν περνάνε και δεν μου φαίνεται ότι χτυπάμε κάποιον στα μάτια ή στο καπό ή ψηλά στον μπροστινό προφυλακτήρα. Η δέσμη μας μένει σταθερή σε ένα σημείο που αυτό το σημείο με τα μάτια μου τουλάχιστον θεωρώ ότι δεν στραβώνει τους άλλους. Μπροστινό, όπως βλέπετε, στην ουσία δεν το χτυπάμε καθόλου. Άμα βλέπετε, θα πέσουμε σε καμιά λακκούβα, άμα καταλάβετε τώρα κάποια διαφορά.
Οπότε, παιδιά, νομίζω πως πετύχαμε αυτό που θέλαμε. Γύρισα μέχρι το σπίτι, έκανα αρκετά μεγάλη διαδρομή, γύρω στα 25 λεπτά. Τα φώτα μπορώ να πω ότι όντως δώσανε πολύ καλύτερη ορατότητα. Είναι αρκετά πιο δυνατά. Σίγουρα δεν είναι σαν ένα καινούριο αυτοκίνητο, εντάξει, μην τρελαθούμε. Έχουν καλύτερες τεχνολογίες, projectors και δεν ξέρω κι εγώ τι, όπως και να έχει, οι δέσμοι τους είναι πιο σωστοί. Αλλά σε σχέση με τα κεράκια που είχα προηγουμένως, γιατί τα φώτα ήταν πολύ αδύναμα, όποιος έχει μπει μέσα σε αυτό το αυτοκίνητο το έχει παρατηρήσει αυτό, ότι τα φώτα είναι πάρα πολύ αδύναμα. Σε σχέση πάντως με αυτό, έχει βελτιωθεί πάρα πολύ. Όσοι ενδιαφέρεστε να ρυθμίσετε τα δικά σας φώτα, θα αφήσω κάτω και ένα βιντεάκι στην περιγραφή, το οποίο είδα και εγώ και με βοήθησε λίγο. Οπότε, παιδιά, αυτό ήταν για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ που το είδατε και θα τα πούμε στο επόμενο.